Nouveau Testament entre lignes grec-français. Écoutez et apprenez le grec du Nouveau Testament. Premier épître de Jean, chapitre 2. Verset 1. Τεκνίαμου ταύτα γράφω ημίν, ή να μη αμάρτητε, και αν της αμάρτη παράκλητον έχομεν προς τον Πατέρα Ιησούν Χριστόν δίκαιον. Τεκνίαμου ταύτα γράφω ημίν, ή να μη αμάρτητε, και εάν της αμάρτη παράκλητον έχομεν προς τον Πατέρα Ιησούν Χριστόν δίκαιον. Verset 2. Και αυτός ηλασμός εστιν περί των αμαρτιών ημών, ου περί των ημετέρων δαιμόνων, αλλά και περί όλου του κόσμου. Και αυτός ηλασμός εστιν περί των αμαρτιών ημών, ου περί των ημετέρων δαιμόνων, αλλά και περί όλου του κόσμου. Verset 3. Και εν τούτο γινώσκομεν ότι εγνώκαμεν αυτόν, εάν τας εντολάς αυτού τηρώμεν. Και εν τούτο γινώσκομεν ότι εγνώκαμεν αυτόν, εάν τας εντολάς αυτού τηρώμεν. 4. Ο λέγον ότι έγνωκα αυτόν και τας εντολάς αυτού, μη τηρών ψεύστης εστιν, και εν τούτο η αλήθεια ουκ εστιν. Ο λέγον ότι έγνωκα αυτόν και τας εντολάς αυτού, μη τηρών ψεύστης εστιν, και εν τούτο η αλήθεια ουκ εστιν. Verset 5. Ως δαν τηρεί αυτού των λόγων, αλητός εν τούτο η αγάπη του Θεού τετελείωται, εν τούτο γινώσκομεν ότι εν αυτό εσμεν. Ως δαν τηρεί αυτού των λόγων, αλητός εν τούτο η αγάπη του Θεού τετελείωται, εν τούτο γινώσκομεν ότι εν αυτό εσμεν. 6. Ο λέγον εν αυτό μένειν οφείλει, καθώς εκείνος περιεπάτησεν και αυτός ούτως περιπατήν. Ο λέγον εν αυτό μένειν οφείλει, καθώς εκείνος περιεπάτησεν και αυτός ούτως περιπατήν. Verset 7. Αγαπητοί, ουκ εντολήν καινήν γράφω ημίν, αλ εντολήν παλαιάν, ειν είχετε απ' αρχής. Η εντολή η παλαιά εστιν ο λόγος ον οικούσατε. Αγαπητοί, ουκ εντολήν καινήν γράφω ημίν, αλ εντολήν παλαιάν, ειν είχετε απ' αρχής. Η εντολή η παλαιά εστιν ο λόγος ον οικούσατε. 8. Πάλιν εντολήν καινήν γράφω ημίν, ο εστιν αλητές εν αυτό και εν ημίν, ότι η σκοτία παράγεται και το φως το αληθινόν ήδη φαίνει. Πάλιν εντολήν καινήν γράφω ημίν, ο εστιν αλητές εν αυτό και εν ημίν, ότι η σκοτία παράγεται και το φως το αληθινόν ήδη φαίνει. Verset 9. Ο λέγον εν το φώτι είναι, και των αδελφών αυτού μισών, εν τη σκοτία εστιν έως άρτη. Ο λέγον εν το φώτι είναι, και των αδελφών αυτού μισών, εν τη σκοτία εστιν έως αρτή.
this. Ο αγαπών των αδελφών αυτού, εν το φωτί μένει, και σκάνδαλον εν αυτό, ουκ εστίν. Ο αγάπων των αδελφών αυτού, εν το φωτί μένει, και σκάνδαλον εν αυτό, ουκ εστίν. Verse 11. Ο δε μισόν των αδελφών αυτού, εν τη σκοτία, εστίν, και εν τη σκοτία περιπατεί, και ουκ είδεν που υπάγει, ότι η σκοτία ετύφλωσεν τους οφθαλμούς αυτού. Ο δε μισόν των αδελφών αυτού, εν τη σκοτία εστίν, και εν τη σκοτία περιπατεί, και ουκ είδεν που υπάγει, ότι η σκοτία ετύφλωσεν τους οφθαλμούς αυτού. Dus. Γράφω ημίν τεκνία, ότι αφέονται ημίν, αμαρτίε διά το όνομα αυτού. Γράφω ημίν τεκνία, ότι αφέονται ημίν, αμαρτίε διά το όνομα αυτού. Verse 3. Γράφω ημίν πατέρες, ότι εγνώκατε τον απάρχης, γράφω ημίν νεανίσκοι, ότι νενικήκατε τον πονηρών. Γράφω ημίν πατέρες, ότι εγνώκατε τον απάρχης, γράφω ημίν νεανίσκοι, ότι νενικήκατε τον πονηρών. 14. Έγραψα ημίν παιδεία, ότι εγνώκατε τον πατέρα, έγραψα ημίν πατέρες, ότι εγνώκατε τον απάρχης, έγραψα ημίν νεανίσκοι, ότι ισχυροί εστε, και ο λόγος του Θεού εν ημίν μένει, και νενικήκατε των πονηρών. Έγραψα ημίν παιδεία, ότι εγνώκατε τον πατέρα. Έγραψα ημίν πατέρες, ότι εγνώκατε τον απάρχης. Έγραψα ημίν νεανίσκοι, ότι ισχυροί εστε, και ο λόγος του Θεού εν ημίν μένει, και νενικήκατε των πονηρών. Verse 15. Μη αγαπάτε τον κόσμον, μη δε τα εν το κόσμο. Εάν της αγαπά τον κόσμον, ουκ εστιν η αγάπη του πατρός εν αυτό. Μη αγαπάτε τον κόσμον, μη δε τα εν το κόσμο. Εάν της αγαπά τον κόσμον, ουκ εστιν η αγάπη του πατρός εν αυτό. Says. Ότι πάντο εν το κόσμο η επιτιμία της σαρκός, και η επιτιμία των οφθαλμών, και η αλαζονία του βίου, ουκ εστιν εκ του πατρός, αλ εκ του κόσμου εστιν. Ότι πάντο εν το κόσμο η επιτιμία της σαρκός, και η επιτιμία των οφθαλμών, και η αλαζονία του βίου, ουκ εστιν εκ του πατρός, αλ εκ του κόσμου εστιν. Verse 17. Και ο κόσμος παράγεται, και η επιθυμία αυτού, ο δε ποιον το θέλημα του Θεού, μένει εις τον αιώνα. Και ο κόσμος παράγεται, και η επιθυμία αυτού, ο δε ποιον το θέλημα του Θεού, μένει εις τον αιώνα. This week. Παιδεία εσχάτη ώρα εστιν, και κατός ακούσατε, ότι Αντίχριστος έρχεται, και νυν Αντίχριστοι πολλοί γεγονάσιν, όθεν γινώσκομεν ότι εσχάτη ώρα εστιν. Παιδεία εσχάτη ώρα εστιν, και κατός ακούσατε,
ότι αντίχριστος έρχεται και νυν αντίχριστη πολλοί γεγονάσιν, όθεν γινώσκομεν ότι εσχάτη ώρα εστίν. Verset 19. Εξ ημών εξήλθαν, αλούκ ήσαν εξ ημών. Ηγάρ εξ ημών ήσαν, μεμενίκησαν αν μεθ ημών. Αλλήνα φανερωθώσιν, ότι ουκ εισιν πάντες εξ ημών. Εξ ημών εξήλθαν, αλούκ ήσαν εξ ημών. Ηγάρ εξ ημών ήσαν, μεμενίκησαν αν μεθ ημών. Αλλήνα φανερωθώσιν, ότι ουκ εισιν πάντες εξ ημών. Βαν. Και εμείς χρήσμα έχετε από του Αγίου και είδατε πάντες. Και εμείς χρήσμα έχετε από του Αγίου και είδατε πάντες. Verset Βανιάν. Ουκ έγραψα ημίν ότι ουκ είδατε την αλήθειαν, αλλά ότι είδατε αυτήν, και ότι παν ψεύτος εκ της αληθείας ουκ εστίν. Ουκ έγραψα ημίν ότι ουκ είδατε την αλήθειαν, αλλά ότι είδατε αυτήν, και ότι παν ψεύτος εκ της αληθείας ουκ εστίν. 22. Τις εστίν ο ψεύστης, ημί ο αρνούμενος, ότι Ιησούς ουκ εστίν ο Χριστός, ούτως εστίν ο αντίχριστος, ο αρνούμενος τον Πατέρα και τον Υιόν. Τις εστίν ο ψεύστης, ημί ο αρνούμενος, ότι Ιησούς ουκ εστίν ο Χριστός, ούτως εστίν ο αντίχριστος, ο αρνούμενος τον Πατέρα και τον Υιόν. Verset 23. Πας ο αρνούμενος τον Υιόν ουδέ τον Πατέρα έχει, ο ομολογών τον Υιόν και τον Πατέρα έχει. Πας ο αρνούμενος τον Υιόν ουδέ τον Πατέρα έχει, ο ομολογών τον Υιόν και τον Πατέρα έχει. 24. Εμείς ο οικούσατε απάρχης εν ημίν μενέτο. Εάν εν ημίν μείνει ο απάρχης οικούσατε, και εμείς εν το Υιό και εν το Πατρί μενείτε. Εμείς ο οικούσατε απάρχης εν ημίν μενέτο. Εάν εν ημίν μείνει ο απάρχης οικούσατε, και εμείς εν το Υιό και εν το Πατρί μενείτε. Verset 25. Και αυτή εστίν η επαγγελία ειν αυτός επιγγείλατο ημίν την ζωήν την αιώνιον. Και αυτή εστίν η επαγγελία ειν αυτός επιγγείλατο ημίν την ζωήν την αιώνιον. 26. Ταύτα έγραψα ημίν περί των πλανόντων ημάς. Ταύτα έγραψα ημίν περί των πλανόντων ημάς. Verset 27. Και εμείς το χρήσμα ο ελάβετε απ' αυτού μένει εν ημίν, και ου χρείαν έχετε να της διδάσκει ημάς, αλ ως το αυτού χρήσμα διδάσκει ημάς περί παντών. Και αληθές εστίν και ουκ εστίν ψεύτος, και κατός εδίδαξεν ημάς, μένετε εν αυτό. Και εμείς το χρήσμα ο ελάβετε απ' αυτού μένει εν ημίν, και ου χρείαν έχετε να της διδάσκει ημάς, αλλώς το αυτού χρήσμα διδάσκει ημάς περί παντών.
que alites estin, que uc estin pseudos, que katos edidaxenimas menete en αυτό. Verset 28. Que nin τεκνία menete en αυτό, ina ean φανερωθεί, σχόμεν παρεσίαν και μη εσχυνθόμεν απ' αυτού, εν τη παρουσία αυτού. Και νυν τεκνία μένεται εν αυτό, ίνα εάν φανερωθεί, σχόμεν παρεσίαν και μη εσχυνθόμεν απ' αυτού, εν τη παρουσία αυτού. 29. Εάν ειδείτε ότι δίκαιος εστιν, γινώσκετε ότι και πας ο ποιον την δικαιοσύνην εξ αυτού γεγέννηται. Εάν ειδείτε ότι δίκαιος εστιν, γινώσκετε ότι και πας ο ποιον την δικαιοσύνην εξ αυτού γεγέννηται.